Ας θεωρήσουμε ότι μία από τις μεγαλύτερες ιστορίες που έχουν γραφτεί ποτέ ίσως να είναι αληθινή. Μιλάμε για την Έξοδο, το Μωυσή και τα 2 εκατομμύρια Ισραηλίτες που έφυγαν από την Αίγυπτο και για μία διαδρομή που κανείς δεν μπόρεσε να εντοπίσει επί χιλιάδες χρόνια. Για αιώνες όλοι πίστευαν ότι το Όρος Σινά βρίσκεται στην Αίγυπτο. Δεν υπήρχε κανένα αρχαιολογικό έβριμα που να επιβεβαιώνει ότι εκεί πέρα έγινε οτιδήποτε. Στη δεκαετία του 70, ένας νοσηλευτής από το Τενεσσί, ο Ρον Γουάιατ, αποφάσισε να πάρει τα πράγματα στα χέρια του. Χωρίς αρχαιολογικό πτυχίο, χωρίς άδεια, χωρίς επίσημη υποστήριξη, μπήκε παράνομα στη Σαουδική Αραβία και ισχυρίστηκε ότι βρήκε το πραγματικό όρος Σινά. Ένα βουνό με καμένη μαυρισμένη κορυφή, λες και κάποτε κατέβηκε φωτιά από τον ουρανό, ένας τεράστιος βράχος χωρισμένος στα δύο με αυλακώσεις από νερό στη μέση της ερήμου και πετρογλυφικά με χρυσά μοσχάρια ακριβώς στους πρόποδες του βουνού. Ο Γουάιατ ισχυρίστηκε επίσης ότι κατάφερε να δει στο βυθό του κόλπου του Ακάμπα ρόδες από αιγυπτιακά πολεμικά άρματα, καλυμμένες με κοράλια, στρωμένες κατά μήκος μιας υποβρύχιας διαδρομής που πηγαίνει από τη μία όχθη στην άλλη. Λέει ότι εκεί ακριβώς χωρίστηκε η θάλασσα. Οι επαγγελματίες αρχαιολόγοι βεβαίως ούτε που το συζήτησαν. Το απέρριψαν ως ψευδοεπιστήμονα. Κάποιοι χαρακτήρισαν τις ανακαλύψεις του πλαστές και όμως δεκαετίες αργότερα αυτή η ιστορία παραμένει ακόμα ζωντανή. Ο Τζόελ Ρίτσαρσον, best-seller συγγραφέας, έκανε πολλαπλά ταξίδια στη Σαουδική Αραβία και το 2019 κυκλοφόρησε το βιβλίο Mount Sinai in Arabia. Επικαλείται αρχαίες πηγές, παραδείγματος χάρη τον Ιώσυπο, τον Απόστολο Παύλο κλπ., που λένε ρητά ότι το Σινά βρίσκεται στην Αραβία. Ο Ράιαν Μάουρο, Αμερικανός αναλυτής εθνικής ασφάλειας, έγινε ιδιαίτερα γνωστός τα τελευταία χρόνια λόγω της έρευνάς του γύρω από την θεωρία ότι το πραγματικό όρος Σινά βρίσκεται στην Σαουδική Αραβία και όχι στην Αίγυπτο, ίδρυσε ολόκληρο ίδρυμα για να αποδείξει ότι η έξοδος έγινε. Τα ντοκιμαντέρ του έχουν εκατομμύρια views. Και το 2025 η ανακάλυψη του τάφου του Φαραώ Θούτμωσης του Δευτέρου, του πρώτου που βρέθηκε σε έναν αιώνα, έριξε μια ακόμα σπίθα στη φωτιά, επειδή κάποιοι ιστορικοί πιστεύουν ότι αυτός ήταν ο Φαραώ της εποχής του Μωυσή. Τι είναι λοιπόν η έξοδος? Μύθος, ιστορική πραγματικότητα ή κάτι ενδιάμεσο? Η πιο λογική εκδοχή λέει ότι ίσως υπήρξε ένα πραγματικό γεγονός, μικρότερης κλίμακας με λιγότερους ανθρώπους, που με το καιρό μεγαλούργησε μέσα από την προφορική παράδοση, κάπου ανάμεσα στο μύθο και την αλήθεια. Αλλά η αναζήτηση αυτή δεν σταματά, κάποιες ιστορίες είναι τόσο μεγάλες που δεν μπορούμε να σταματήσουμε να ψάχνουμε. Αφήστε τα σχόλιά σας και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.